Οι λαιλασίες από τους Καταλανούς και τους πειρατές δεν κατόρθωσαν να κάμψουν το φρόνημα των μοναχών, που αφιερωμένοι στο Θεό συνέχιζαν να εργάζονται για τη χάρη του και την προκοπή του μοναστηριού. Βυζαντινοί αυτοκράτορες συντελούν γενναία στην ανακαίνισή του. Ο Ανδρώνικος δεύτερος παλαιολόγος, το 13ο αιώνα, θεωρεί τη μονή μετά των πρώτων και περηφανών τεταγμένη ανέκαθεν και την ενισχύει για να μπορέσει να καταστεί εκ νέου εις την προτέραν ευδαιμονίαν και κατάστασιν. Η περίοδος των παλαιολόγων αυτοκρατόρων θα αποτελέσει χρυσό αιώνα για την πρόοδο του μοναστηριού. Από τον Ανδρώνικο τον δεύτερο τον παλαιολόγο ουσιαστικά μέχρι και την πτώση της Θεσσαλονίκης το 1430 οι παλαιολόγοι σταθερά ενίσχυαν το μοναστήρι και κάποιοι από αυτούς, όπως ο τελευταίος δεσπότης βασιλιάς δηλαδή της Θεσσαλονίκης, ο Ανδρώνικος, έγινε και μοναχός εδώ. Οι αυτοκράτορες δόρισαν πάρα πολλά κυμήλια που έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον έως την περίοδο που αρχίζουν οι Οθωμανοί. Σημαντικά κτηριακά συγκροτήματα προσθέθηκαν στο τέλος του 12ου αιώνα. Ο Σέρβος ηγεμόνας Σιμεών Νεμάνια και ο γιος του Σάβας, μετέπειτα πρώτος αρχιεπίσκοπος και εθνάρχης των Σέρβων, μόνασαν στο Βατοπέδι, προσδίδοντας έγλιστη μονή και σε όλο το όρος. Η μονή γνωρίζει τη μεγαλύτερη της ακμή. Διαθέτει μια πολυάνθρωπη αδελφότητα 800 μοναχών. Η παραμονή των Αγίων Σιμεών και Σάβα και οι δωρεές του στο μοναστήρι θα παραμείνουν για πάντα στη μνήμη του σερβικού λαού. Όλοι οι Σέρβοι ηγεμόνες θα καταστούν προστάτες και αρρωγοί του. Οι δύο Άγιοι ιδρύουν στη συνέχεια την Ιερά Μονή Χελανδαρίου. Οι δύο μοναστικές αδελφότητες αναπτύσσουν ιδιαίτερη πνευματική συγγένεια. Για το λόγο